Μόνο 1 λεπτό για να το πετάξεις. Κάποτε, πριν από πολύ καιρό στην Ινδία, ζούσε ένας σοφός. Σε κάθε γεύμα, επέμενε ότι δίπλα στο πιάτο του πρέπει να τοποθετείται ένα κοχύλι με νερό και μία βελόνα. Αυτό γινόταν έτσι ώστε αν έστω και ένα σπυρί ρύζι έπεφτε από το πιάτο του, να το μαζεύει με τη βελόνα, να το ξεπλένει και να το τρώει. Σεβόταν πολύ το φαγητό, γιατί ήξερε την προσπάθεια που γίνεται για την καλλιέργεια του ρυζιού και ότι ένα σπυρί ρύζι θα μπορούσε να ταΐσει πολλά μυρμήγκια. Ας δούμε πόσος χρόνος χρειάζεται ώστε το ρύζι να φτάσει στο πιάτο μας. Φυτεύονται οι σπόροι του ρυζιού με ένα ορισμένο επίπεδο στάσιμου νερού στους οριζόνες. Οι αγρότες δουλεύουν σκληρά για να το συλλέξουν. Μπορεί να χρειαστούν μέχρι και 6 μήνες για να αναπτυχθεί το ρύζι. Στη συνέχεια, οι αγρότες αποστραγγίζουν το νερό και συλλέγουν το ρύζι. Και αυτό συσκευάζεται σε εργοστάσια. Τώρα είναι η σειρά των οδηγών φορτηγών να εργαστούν σκληρά μετά τους αγρότες και τους ανθρώπους του εργοστάσιου. Τελικά, το ρύζι φτάνει στο κατάστημα, από όπου το αγοράζει η μαμά και το μαγειρεύει για εσάς. Χρειάζεται τόσος χρόνος για να φτάσει το ρύζι σε εσάς, αλλά μόνο 1 λεπτό για να το πετάξουμε. Για να παραχθεί οποιοδήποτε τρόφιμο, χρειάζεται το χωράφι, νερό, σκληρή δουλειά και ενέργεια. Όταν πετάμε το φαγητό, είναι σαν να σπαταλάμε και όλα αυτά. Τα τρόφιμα που είναι στις χωματερές απελευθερώνουν μεθάνιο, ένα αέριο πολύ επιβλαβές για το περιβάλλον. Υπάρχουν πολλοί που δεν έχουν ούτε ένα γεύμα την ημέρα. Όταν μειώνεται η σπατάλη τροφίμων, εξοικονομούμε χρήματα, βοηθάμε το περιβάλλον, αλλά και τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Οπότε τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να βάλουμε λιγότερο φαγητό στο πιάτο μας. Άλλωστε, πάντα μπορούμε να ζητήσουμε κι άλλο αν θέλουμε. Τα περισσεύματα φαγητού μπορούν να μπουν στο ψυγείο ή στην κατάψυξη για να φτιάξουμε νέα φαγητά. Τρόφιμα όπως οι μπανάνες που έχουν αρχίσει να μαλακώνουν μπορούν να γίνουν νόστιμο κέικ μπανάνας. Μπορούμε να συνεργαστούμε με τις οικογένειές μας για να δούμε τι υπάρχει ήδη στο σπίτι. Να κάνουμε μία λίστα με το τι χρειαζόμαστε και στη συνέχεια να πηγαίνουμε για ψώνια. Με αυτές τις μικρές αλλαγές, όλοι μας μπορούμε να δείξουμε στη Μητέρα Γη ότι νοιαζόμαστε. Γι' αυτό να θυμάστε ότι τα τρόφιμα χρειάζονται πολύ χρόνο για να παραχθούν, αλλά μόνο 1 λεπτό για να τα πετάξουν.